κι όλο φοβάμαι μήπως πέσει και διχάσω. Αχ, να μην ήταν να τα θες όλα δικά σου, κι όσα μου κάνεις θα τα ξεπεράσω. Μέσα στα χέρια μου κρατάω την καρδιά σου, κι όλο φοβάμαι μήπως πέσει και διχάσω. Αχ, να μην ήταν να τα θες όλα δικά σου, κι όσα μου κάνεις θα τα ξεπεράσω. Μέσα στα χέρια μου κρατάω την καρδιά σου, κι όλο φοβάμαι μήπως πέσει και τη χάσω. Αχ, να μην ήταν να τα θες όλα δικά σου, κι όσα μου κάνεις θα τα ξεπεράσω. Μέσα στα χέρια μου κρατάω την καρδιά σου, κι όλο φοβάμαι μήπως πέσει και τη χάσω. Αχ, να μην ήταν να τα θες όλα δικά σου, κι όσα μου κάνεις θα τα ξεπεράσω. Αχ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά τα λόγια σημαντικά, έτσι. Είπαμε αυτό να παίρνουμε... θα έπρεπε να είναι. Είπαμε να παίρνουμε τα μηνύματα και μέσα από τραγούδι. Κάπως έτσι πρέπει να είναι. Ακριβώς, κάπως έτσι. Ναι, ναι. Να είστε καλά. Είχαμε και από την αρχή αναφερθεί στα ιδρύματα. Στα ιδρύματα και στα παιδιά μας που για να περάσουν ευχάριστα αυτές τις μέρες έχουν ανάγκη και από εμάς. Να είμαστε δίπλα τους και να τους προσφέρουμε κάποια βασικά πράγματα. Μεδοποιούν λοιπόν ότι έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Πολλά τηλεφωνήματα από εσάς και προσφορές και για τα τρία ιδρύματα. Και για το Χατζηκυριάκιο και για το Λύριο αλλά και για το Παπάφιο. Για τα παιδιά μας εκεί, για τα 170 αγόρια που είναι αθλητές. Αθλητές και έχουν ανάγκη και από αθλητικά είδη. Θα ήθελα να ακούσω εσάς που περιμένετε ήδη στην αναμονή μας. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Εμένα μιλάτε, κυρία Νικολή. Ναι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Να είστε καλά και δεν θα ξεκινήσω από τα τυπικά. Ναι. Θα ξεκινήσω από το γεγονός του ότι εκπέμπετε, εσείς εκπέμπετε μία ευαισθησία την οποία μας μεταδίδετε σε κάθε σας εκπομπή. Σας ευχαριστώ πολύ. Και αυτό το βλέπουμε από τον αναστεναγμό που βγαίνει κάθε φορά από μέσα. Σας ειλικρινά σας μιλάω. όταν επιτυγχάνετε κάτι ή όταν ψάχνετε κάτι. Είναι αυτό που λέμε συνέχεια ότι το ζούμε και έτσι πρέπει να είμαστε όλοι. Το ζείτε και δεν παίζετε καθόλου θέατρο. Θέατρο, για όνομα του Θεού. Το ζούμε, γιατί. Μας αγγίζει πάρα πολύ και μας ευαισθητοποιεί περισσότερο. Δεν είναι τυχαίο ότι το στούντιο δεν είναι στούντιο αλλά είναι σπίτι. Έτσι δεν είναι. Είναι όπως τα λέτε ακριβώς. Είναι για να νιώθετε κι εσείς άνετα με εμάς αλλά και εμείς με εσάς. Είναι όπως τα λέτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Να είστε καλά. Εμείς έχουμε ένα κατάστημα, ένα σούπερ μάρκετ υποδημάτων στο παλιό Ηράκλειο. Ναι. Και όπως άφησα στο κοντρόλ τα στοιχεία, στην Πλαπούτα 70, άφησα και τηλέφωνο, ναι. Θα προσφέρουμε στο Λύριον 25 με 30 ζεύγη παπούτσια για τα κοριτσάκια. Να είστε καλά, κύριε. Εσείς να είστε καλά, που μας, τους δίνετε μας, μεγάλη μεταδίδετε, μας μεταδίδετε λίγη ανθρωπιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την επαφή θα την κάνω, πιστεύω, με το Λύριο για να μου πει τι νούμερα παπουτσάκια θέλει. Να τα στείλουμε εμείς εκεί. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Καλή σας νύχτα και σε εσάς και χρόνια πολλά. Και στην παρέα σας όλοι και στο συμπαθέστατο Πασχάλη και στην κυρία Ευρυδίκη. Να είστε καλά, καλή χρονιά και καλές δουλειές να έχετε. Καλή σας νύχτα, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, γεια σας. Είναι αρκετά τηλεφωνήματα και πολλές προσφορές. Ήδη συγκεντρώνουν οι συνάδελφοι τις προσφορές όλες αυτές. Θα ήθελα όμως τώρα να περάσουμε και στη ροή της εκπομπής μας. Είπαμε ότι είχαμε τη χαρά να δούμε συνανθρώπους μας που αναζητούσαμε να βρίσκονται και να είναι μέσα στις οικογένειές τους, μέσα στις φωλιές τους πάλι, αλλά και κάποιους άλλους που είχαν προβλήματα, φοβερά προβλήματα και δεν βρέθηκαν. Ένας από αυτούς λοιπόν ο Νίκος Αφιλιππόπουλος, το 24χρονο παλικάρι που την ημέρα που το αναζητούσαμε πραγματικά μας είχε αναστατώσει όλους. Γιατί ο Νίκος που χάθηκε από τα Ζαρουχλαϊκά Πατρών είχε κάποια προβλήματα. Προβλήματα που προκλήθηκαν από έναν υψηλό πυρετό σε παιδική ηλικία. Ο Νίκος λοιπόν δεν απομακρυνόταν πολύ από το χώρο, το γνωστό του χώρο. Εκείνη την ημέρα βγήκε στο δρόμο και από το δρόμο, το κεντρικό της περιοχής του, χάθηκε. Θυμάμαι τότε που είχαμε δει το βίντεο, όλοι ήταν ανάστατοι, η περιοχή, η γειτονιά, γιατί φοβήθηκαν. Μήπως ο Νίκος έχει πέσει σε κάποιο κύκλωμα, για όργανα, για οτιδήποτε άλλο. Ο Νίκος λοιπόν δεν βρέθηκε. Παρά την κινητοποίηση και των εθελοντών και της αστυνομίας και όλων, δεν βρέθηκε. Αντίθετα, κάποιοι άνθρωποι ενοχλούν την οικογένεια και με φάρσες και με κάποια άλλα αρνητικά στοιχεία που τους δίνουν. Και φοβούνται πολλοί άνθρωποι μήπως το παιδί τους έχει πέσει όντως στα χέρια κάποιου κυκλώματος. Κάνουν έκκληση λοιπόν, σε όποιον γνωρίζει για το παλικάρι τους, για τον Νίκο Φιλιππόπουλο, να μας τηλεφωνήσει, να μας δώσει κάποιο στοιχείο, γιατί είναι κρίμα. Ένα παλικάρι μπορεί να τον βλέπετε 24 ετών, αλλά έχει άλλα προβλήματα και σίγουρα έχει ανάγκη τη φροντίδα των δικών του ανθρώπων.
Στην ίδια εκπομπή είχαμε κάνει δύο ανακοινώσεις για δύο 76χρονους συνανθρώπους μας, οι οποίοι έπασχαν από γεροντική άνοια. Ήταν πραγματικά μια συγκλονιστική βραδιά. Αναζητούσαμε τον κύριο Ιωάννη Κρήτη, που έπασχε από γεροντική άνοια, ο οποίος βρέθηκε το ίδιο βράδυ. Αλλά εκεί που όλοι νιώσαμε να συγκλονιζόμαστε, γιατί είδαμε πάλι τη γραφειοκρατία μπροστά μας, ήταν στην περίπτωση του κυρίου Διονύση Γεωργούλη. Το κυρίου Διονύση Γεωργούλη, που έπασχε από γεροντική άνοια, δεν θυμόταν, περιπλανιόταν στους δρόμους, ταλαιπωρήθηκε. Και πού ήταν? Ήταν ξεχασμένος μέσα στον Ευαγγελισμό. Δεν έγινε μία τυπική διασταύρωση για να δουν από την δήλωση εξαφάνισης που υπήρχε στην αστυνομία αν αυτός ο άνθρωπος είναι χαμένος ή όχι. Με αποτέλεσμα, όταν δείξαμε τη φωτογραφία του, κάποιοι εκεί φίλοι μας μέσα στον Ευαγγελισμό που έβλεπαν τηλεόραση να πούν: Βρε, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος είναι αυτός εκεί που είναι ξεχασμένος. Κινητοποιήθηκαν οι πάντες, οι ρεπόρτερ, οι εθελοντές, και όντως ο άνθρωπος αυτός που ήταν ξεχασμένος μέσα στον Ευαγγελισμό ήταν ο Διονύσης ο Γεωργούλης. Ο κύριος Γεωργούλης που εκείνο το βράδυ γύρισε στην οικογένειά του, αλλά και όλη αυτή η ταλαιπωρία δεν άντεξε και πέθανε μετά από λίγο. Είναι και οι θλιβερές αυτές ειδήσεις, συλληπιτήρια στην οικογένεια του Γεωργούλη. Και πραγματικά να μην ξαναδούμε τέτοια περιστατικά. Αν και βλέπω ότι συνέχεια τα βλέπουμε, αλλά είναι κρίμα. Είναι κρίμα. Δεν πρέπει ιδιαίτερα μέσα σε μεγάλα νοσοκομεία να χάνονται οι άνθρωποι που πάσχουν από γεροντική άνοια. Και να περάσουμε στην επόμενη υπόθεσή μας. Θυμάμαι πως ήταν η πρώτη έκτακτη για Κυριακή εκπομπή. Γιατί περίπου έτσι 1,5 μήνα βγαίναμε και Κυριακές με κάποιες σοβαρές υποθέσεις που είχαμε. Σε αυτή λοιπόν την πρώτη για Κυριακή έκτακτη εκπομπή που σας συγκίνησε όλους, αναζητούσαμε μια 17χρονη κοπελίτσα, τη Χαρίκλια Χαλιλοπούλου, μια Καλονή. Ένα κοριτσάκι που είχε μια περιπέτεια. Πραγματικά όλοι συγκινηθήκατε και η Χαρίκλια βρέθηκε εκεί ανάμεσα στην οικογένειά της. Θα ήθελα όμως να δούμε λίγο κάτι από αυτό το σχετικό το βίντεο. Αναζητούμε λοιπόν την Χαρίκλια. Η Χαρούλα, όπως την φωνάζουν οι φίλοι της Χαλιλοπούλου, 16 χρόνων, υπάλληλος Ταγκούντης, που χάθηκε πριν από 20 περίπου μέρες, τις 14 Οκτωβρίου, από το σπίτι της στους Αγίους Εναργύρους. Τη βλέπετε τη Χαρούλα, μια Καλονή, ένα πολύ γλυκό παιδί. Ποια ήταν η αντίδραση της κόρης σας όταν σας είδε? Ήταν συγκινημένη, ήταν ταραγμένη, πώς ήταν? Ναι, ήταν πάρα πολύ. Όταν συναντηθήκαμε, αγκαλιαστήκαμε και κλαίγαμε και δύο. Και ο πατέρας της και τον πατέρα της αγκάλιασε, έκλαιγε. Ήταν δηλαδή στα κακά της χάλια. Ένα παιδί αγνώριστο. Απορούσα και έλεγα, αυτό είναι το παιδί μου. Πώς είναι τώρα, σας έχει μιλήσει καθόλου? Μιλήσαμε για λίγο, κλαίει, όλο κλαίει. Δεν μου απάντησε να μου πει κάτι. Χρειάζεται πάντως τώρα και από εσάς την υπομονή σας και τη βοήθειά σας για να ξεπεράσει. Φυσικά θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε το περισσότερο να τη βοηθήσουμε να ξεπεράσει αυτό το δράμα. Η Χαρίκλια που έζησε τη δική της την περιπέτεια, αλλά τώρα είναι κοντά στην οικογένειά της, αλλά είναι όμως κοντά μας ο πατέρας της Χαρίκλιας, ο κύριος Σπύρος, να μας τα πει καλύτερα και ο ίδιος. Ελάτε κύριε Σπύρο μαζί μας. Χαίρομαι που είστε απόψε στην παρέα μας, γιατί είχατε και ευτυχή κατάληξη. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Πάρτε και το μικροφωνάκι σας. Είναι όλα εντάξει τώρα, ελάτε λίγο εδώ. Δόξα τω Θεώ, πολύ καλά. Εντάξει όλα. Πολύ καλά, είμαστε εντάξει. Η Χαρίκλια είναι στην οικογένεια, έτσι. Είναι μαζί μας. Τα έχετε βρει όλα. Και αυτό παίζει ρόλο μεγάλο, έτσι. Το παιδί είναι κοντά και από εκεί πέρα. Μπορεί και να κρίνει κάποια πράγματα με τη δική σας τη βοήθεια και να δει το δρόμο του. Και μαζί μου τώρα είναι μέσα στο στούντιο εδώ μέσα, αλλά ντρέπεται να. Δεν πειράζει, εντάξει, δεν θέλω εγώ ούτε να την πιέσουμε ούτε οτιδήποτε άλλο. Θα πάρει και το δωράκι της μετά, να τη δούμε, να τα πούμε και ήρεμα και χωρίς να είναι και κάμερες μπροστά. Δεν ενδιαφέρει αυτό. Σημασία έχει ότι βρεθήκατε, ότι είστε πάλι μια οικογένεια και ότι λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι. Χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Σπύρο μου, χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ γιατί πραγματικά ζήσαμε την αγωνία σας. Θέλω να μείνετε και εσείς κοντά μας. Καθίστε εκεί πίσω, προσπαθούμε εδώ, σε είπαμε σε λίγο. Φίλοι τηλεθεατές, στο στούντιό μας, στο σπίτι μας, όπως το λέμε χαρακτηριστικά, θα γεμίσει από όλους τους ανθρώπους, από αισιόδοξα πρόσωπα, γιατί έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει να κλείσει χρονιά. Με χαμόγελα, με αισιοδοξία. Αλλά επειδή μιλάμε και για χαμόγελα και αισιοδοξία, νομίζω πως θα πρέπει έτσι να τα πάρουμε όλα αυτά τα στοιχεία μέσα από το επόμενο τραγουδάκι της γλυκιάς μας Ευρυδίκης. Θα ευχαριστήσω την επόμενη μέρα που παρόλο που μιλάει για την επόμενη μέρα ενός χωρισμού που φέρνει τη μοναξιά και όλα αυτά. Εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο να είναι πάντα καλά και να αντιμετωπίζουν όλα τα προβλήματα με θετική σκέψη
και να μην καταφεύγουμε στη φυγή, παρά μόνο να μιλάμε και να υπάρχει κατανόηση μεταξύ μας, για να είμαστε πάντα καλά μεταξύ μας και αγαπημένοι. Ωραία, να σας ακούσουμε. Μοναξιά σπαθεί, θέλει να εκδικηθεί για όλες τις ώρες μας στιγμές. Η επόμενη μέρα κι η κάμαρα φιλιά, γραμμένη από σκόρπια φιλιά, που μου θυμίζουν τι είχαμε μέχρι χτες. Η επόμενη μέρα φυσάει με ματώνει, η επόμενη μέρα σκοτώνει. Τώρα τα μάτια κλείνω να μην κοιτάω, μα σαν καταιγίδα του Αυγούστου ξεσπάω. Τώρα ο ρυθμός της κάθε φλέβας μου τρέχει, επόμενη μέρα κι η καρδιά δεν αντέχει. Τώρα πως μοιάζει σαν εφιάλτης η πόλη, είναι γιατί σε σένα μοιάζουνε όλοι. Τώρα η ζωή μου σημασία δεν έχει, επόμενη μέρα κι η καρδιά δεν αντέχει. Η επόμενη μέρα φωνάζει σιωπή δυνατά, θάνατο αργό με κερνά, καίγεται ό,τι είχα ονειρευτεί. Η επόμενη μέρα και κάθε λεπτό που περνά, αχόρταγα η νύχτα κοιτά, για να μ' αρπάξει ύστερα αυτή. Η επόμενη μέρα κι ο ήλιος μ' αγγίζει με λιώνει, ο γέρας φυσάει με ματώνει, η επόμενη μέρα σκοτώ. Τώρα ο ρυθμός της κάθε φλέβας μου τρέχει, επόμενη μέρα κι η καρδιά δεν αντέχει. Τώρα πως μοιάζει σαν εφιάλτης η πόλη, είναι γιατί σε σένα μοιάζουνε όλοι. Τώρα η ζωή μου σημασία δεν έχει, επόμενη μέρα κι η καρδιά δεν αντέχει. Ευχαριστούμε την Ευρυδίκη που έδωσε και το δικό της το μήνυμα, έτσι, σημαντικό για όλα αυτά. Ταιριάζει και στις περιπτώσεις μας. Και εμείς θα πρέπει να θυμίσω ότι αναζητούμε αυτό το βράδυ και ανθρωπιά. Το λέω αυτό γιατί, αν και το ξέρετε ήδη, γιατί με ειδοποιούν συνάδελφοι, ότι έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα και από αρκετούς φίλους τηλεθεατές που δεν θέλουν να βγουν στον αέρα, αλλά οι προσφορές τους είναι πάρα πολύ σημαντικές. Να θυμίσω λοιπόν και για όλους εσάς που ήρθατε τώρα στην παρέα μας, ότι πέρα από την ευχαρίστηση που νιώθουμε όλοι με το να έχουμε κοντά μας και να τους φέρνουμε λίγο-λίγο τους συνανθρώπους μας που βρέθηκαν μέσα από την εκπομπή «Φως στο τούνελ», που είδαν φως στο δικό τους τούνελ της ζωής τους, αναζητούμε και ανθρωπιά. Αναζητούμε ανθρωπιά για κάποια ιδρύματα, για να νιώσουν τα παιδιά μας ευχάριστα αυτές τις μέρες. Είναι το Χατζηκυριάκιο Ίδρυμα, είναι το Λύριο Ίδρυμα που καταστράφηκε από τις μεγάλες πυρκαγιές περσινές. Και είναι και το Παπάφιο με τα 170 αγόρια μας που ασχολούνται με τον αθλητισμό και έχουν ανάγκη από αθλητικά είδη. Να τα θυμίσω αυτά, τα τηλέφωνα της εκπομπής μας τα ξέρετε, περνούν συνεχώς μπροστά από την οθόνη σας, περνούν ήδη.
Αυτά για τις προσφορές σας, για τα ιδρύματα. Και αν κινητοποιούν οι συνάδελφοι ότι είναι αρκετές οι προσφορές, δεν θέλετε, λέτε, να βγείτε στον αέρα να μας χαλάσετε. Γιατί εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Μακάρι να σας ακούμε, να περνάμε όλοι μαζί μια ευχάριστη παρέα. Δεν θέλετε, λέτε, να μας χαλάσετε την παρέα γι' αυτό. Και δεν... Εντάξει, οι προσφορές όμως είναι σημαντικές. Είναι πάρα πολύ καλά και θετικά όλα τούτα. Τα θυμίζω, ενώ προχωράμε στη ροή της εκπομπής, μιλώντας για όλους αυτούς τους συνανθρώπους μας και που βρέθηκαν αλλά και που δεν βρέθηκαν. Γιατί ψάχνουμε στοιχεία και για όλους αυτούς που δεν βρέθηκαν και πιθανότητα να ζουν κάποια περιπέτεια. Αν κάποιος λοιπόν έχει κάποιο σοβαρό στοιχείο για κάποιους που δεν βρέθηκαν, θα ήθελα να μας πάρει ένα τηλέφωνο και να μας το πει. Ναι, είναι αρκετά τα τηλεφωνήματα. Συγκρατείτε, παιδιά, και όλα τα στοιχεία που αφορούν και τους συνανθρώπους μας που δεν έχουν βρεθεί. Και αν είναι κάποιο ιδιαίτερα σημαντικό, και οι θελοντές μας κοντά είναι, σε λίγο θα τους δούμε όλους εδώ. Μπορούν να κινηθούν και να προσφέρουν και έργο και απόψε. Να θυμίσω τον Νισάν τον Μάντζετ, τον 16χρονο Ιρακινό, που με μια μεγάλη περιπέτεια έφτασε στη Μυτιλίνη μαζί με την οικογένειά του για να βρουν μια άλλη ζωή εδώ στην Ελλάδα. Τον Νισάν λοιπόν που έθρεφε τόσα στόματα. Γιατί το λέω αυτό, γιατί πουλούσε λαχεία ο Νισάν για να ζήσει όλη η οικογένεια. Και ξαφνικά ενώ πουλούσε λαχεία εκεί στην Αχαρνών, χάθηκε. Όλους σας είχε συγκινήσει η υπόθεση του Νισάν. Γιατί το λέω αυτό για τον Νισάν. Εκείνο το βράδυ θυμάμαι που τον αναζητούσαμε, τι περιπέτεια ζήσαμε. Πέσαμε σε ένα λαβύρινθο. Από τη Μυτιλίνη μας έλεγαν οι αστυνομικοί ότι συνελήφθη στη Μυτιλίνη, οδηγήθηκε στο μεταγωγόν του Πειραιά. Από το μεταγωγόν του Πειραιά οδηγήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Ακολουθούσαμε και εμείς εκείνο το βράδυ τη δική του διαδρομή. Τη δική του διαδρομή μέσα σε μια αστυνομική κλούβα. Από τη Θεσσαλονίκη οδηγήθηκε στην Αλεξανδρούπολη και κάπου εκεί λοιπόν χάνονταν τα ίχνη του. Μετά από λίγο καιρό μάθαμε λοιπόν, καταφέραμε με διάφορες πληροφορίες από εδώ και από εκεί, με διάφορους μηχανισμούς που αν θέλετε κινήθηκαν, να μάθουμε ότι ο Νισάν είχε βγει στην Τουρκία, είχε οδηγηθεί τέλος πάντων στην Τουρκία και ότι το παιδί ήταν σακατεμένο κυριολεκτικά από το ξύλο των Τούρκων. Το θετικό είναι ότι κινήθηκαν κάποιοι μηχανισμοί, κάποιοι φορείς. Τέλος πάντων, ο Νισάν σώθηκε. Δεν θα ήθελα να πω τίποτα παραπάνω για αυτήν την υπόθεση, αλλά επειδή όλοι μας ρωτούσατε γιατί σας είχε ευαισθητοποιήσει, λέω μόνο αυτό, ότι ο 16χρονο αγόρι σώθηκε, είναι καλά. Αναζητούσαμε λοιπόν μετά τον κύριο Λάμπρο Σούρδη, τον 49χρονο κύριο Λάμπρο, που κι αυτός μας συγκίνησε όλους. Γιατί μια ζωή ο κύριος Λάμπρος αγωνιούσε για τα παιδιά του, μια ζωή πάλευε για να μην λείψει τίποτα στην οικογένεια και έβγαλε ωραία παιδιά και καλά. Αλλά κάποιο ατύχημα τον καθήλωσε στο κρεβάτι. Αυτό του στήχησε πάρα πολύ, γιατί πίστεψε ότι δεν μπορούσε να προσφέρει. Ήταν άνθρωπος προσφοράς και του αγώνα. Όταν είδε λοιπόν ότι τα φτερά του κόπηκαν και δεν μπορούσε να δώσει τίποτα άλλο στην οικογένεια, χάθηκε. Αλλά κινητοποιήθηκαν όλοι, οι συγγενείς, οι φίλοι, για να του πούνε ότι τον θέλουν κοντά τους. Δεν έχει σημασία αν δεν μπορεί να τους προσφέρει. Ό,τι έκανε, έκανε. Τώρα μπορούσαν τα παιδιά του να δώσουν γι' αυτόν. Και όπως έτσι πρέπει να γίνεται. Από τη στιγμή που ο κύριος Λάμπρος είχε κάνει έναν αγώνα σε όλη τη ζωή. Κι όμως τα μηνύματα αυτά φαίνεται ή δεν έφτασαν στον κύριο Λάμπρο, ή τα πήρε και δεν ξέρω γιατί η καρδιά του δεν μαλάκωσε. Και δεν βρέθηκε ο κύριος Λάμπρος. Βέβαια όλοι οι συγγενείς αγωνιούν. Αγωνιούν γιατί πιστεύουν ότι κάτι το έχει συμβεί. Θα ήθελα λοιπόν να ξαναδείξουμε τη φωτογραφία του κυρίου Λάμπρου Σούρδη. Αν κάποιος τον έχει δει, τον βλέπετε ήδη, να μας τηλεφωνήσει για να δώσουμε μια χαρά, μια μεγάλη χαρά στην οικογένειά του που τον περιμένει αυτές τις άγιες μέρες. Θα ήθελα να πω ότι στην ίδια την εκπομπή ήμασταν έτοιμοι να κάνουμε μια σοβαρή, θα έλεγα, ανακοίνωση, γιατί πρώτη φορά θα ψάχναμε ένα 8χρονο αγοράκι. Ένα αγοράκι 8χρονο, το Χριστάκι, που πήρε το σκυλάκι του και χάθηκε. Άνοιξε την πόρτα του σπιτιού του και χάθηκε. Τι κινητοποίηση έγινε και ερχόταν ο πατέρας εδώ με τη φωτογραφία έτσι για να βρούμε αυτό το αγοράκι, το Χριστάκι, που εντάξει, μια παρεξήγηση μέσα στην οικογένεια, ξέρετε, και το παιδί πήρε και το σκυλάκι μαζί και άνοιξε την πόρτα και χάθηκε. Και πάνω που ήμασταν έτοιμοι να κάνουμε την ανακοίνωση με το που μπήκε ο άνθρωπος στο στούντιο, τηλεφωνούν ότι το παιδί βρέθηκε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μεγάλη χαρά πήραμε, γιατί ένα παιδί 8 χρόνων, ώρες ολόκληρες μέσα στους δρόμους και τελικά ο Χριστάκης είναι πίσω στην οικογένεια και να το πούμε και όλοι και χρόνια πολλά το Χριστάκι μας και να το φυλάξουμε και ένα δωράκι του Χριστάκι. Έτσι, να επικοινωνήσει μαζί μας για να το δώσουμε, γιατί πραγματικά πήραμε όλη μεγάλη χαρά που ένα 8χρονο αγοράκι και είχε βγει στους δρόμους μοναχό του, βρέθηκε. Στην 8η στη σειρά εκπομπή μας, ζήσαμε άλλη μια συγκινητική βραδιά. Φαίνεται πως οι βραδιές το έχουν έτσι, έχουν συγκίνηση, έχουν αγωνία. Ήταν και αυτή μια συγκλονιστική υπόθεση. Μια όρημη γυναίκα, η κυρία Στέλλα Περδίκη, που δεν είχε γνωρίσει γονείς, είχε περάσει από πάρα πολλά ιδρύματα και μια περιπέτεια μετά την άλλη και ξαφνικά βρέθηκε να έχει την κυρία Μαρία, μια φοβερή γυναίκα, θα την έλεγα σωστή Παναγία στάθηκε για τη Στέλλα, ξαφνικά είδε μια γνωστή της γυναίκα σαν μάνα της. Δεν ήθελε όμως και η Στέλλα να φορτώσει την κυρία Μαρία και τον άντρα της με τα δικά της τα προβλήματα. Σου λέει, όρημη γυναίκα είμαι εγώ,
θα τρέχω τώρα στην κυρία Μαρία να μου λύσει τα προβλήματα. Κι όμως, χάθηκε η Στέλλα και αυτή η γυναίκα έλειωσε. Έλειωσε από την αγωνία για αυτή την κοπέλα. Το τι έγινε εκείνο το βράδυ δεν περιγράφεται. Θα ήθελα να το δούμε. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν όλοι μαζί να βρούμε απόψε την Στέλλα Περδίκη. Τη Στέλλα Περδίκη που είναι 39 χρόνων και χάθηκε εκεί γύρω στα τέλη Ιουνίου από τη Θεσσαλονίκη. Η Στέλλα είναι στη γραμμή μας, άκουσε τα μηνύματα από όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι κοντά της, αλλά θα ήθελα όμως καλύτερα να ακούσουμε την ίδια. Στέλλα, ναι, Στέλλα, μας ακούει Στέλλα? Ναι. Στέλλα. Ναι, ακούω. Καλησπέρα κουκλά μου. Καλά είσαι? Καλά. Είναι εδώ η Μανούλα σου. Τη βλέπω. Στέλλα, παιδί μου. Έλα ρε Μανούλα μου, μην γυρίζω. Έλα κοντά μου, κορίτσι μου. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, κορίτσι. Καρδό, μην κλαίω, καρδό. Δεν μπορώ, πουλί μου, θα πεθάνω. Έλα, κορίτσι μου. Εντάξει, ρε Μαρία. Δεν έχω κανέναν άλλο, κορίτσι μου. Εσύ θα ζήσεις με μένα, πουλί μου, και εγώ με σένα. Ό,τι θέλεις θα κάνω, έλα κοντά μου, κορίτσι μου. Μην κλαίω, έλα, Στέλλα μου. Μην κλαίω, μην κλαίω. Στέλλα, καταλαβαίνεις τι γίνεται, εντάξει. Στέλλα, σ' αγαπώ, κορίτσι μου. Εντάξει, τώρα, την άκουσα, καλά. Ω, καλά, κορίτσι μου, παιδάκι μου, αγριζό μου. Βλέπαμε και ξανασυγκινηθήκαμε. Ήταν πραγματικά συγκλονιστική βραδιά. Η κυρία Μαρία πάσχε από την καρδιά της. Και έλεγε η Στέλλα: Δώστε νερό στη μανούλα μου. Είδατε, σε μια γυναίκα που δεν ήταν η μάνα της και όμως φέρθηκε τόσο ωραία. Και από ό,τι μαθαίνω, έχουν ήδη την επικοινωνία τους. Η Στέλλα είναι όρημη γυναίκα, αλλά την επικοινωνία της την κρατά, την επαφή της αυτή την κρατά. Αλλά θα προτιμούσα να μας τα πει η ίδια που είναι στην Κοζάνη, γιατί και εκεί τη βρήκαμε. Στέλλα, καλησπέρα! Ναι. Ναι. Καλησπέρα και χρόνια πολλά, κούκλα μου. Καλά είσαι. Να είστε καλά. Θέλαμε να σε έχουμε απόψε κοντά μας, αλλά είναι εντάξει, άλλες υποχρεώσεις. Δεν μπόρεσα να έρθω. Καλά είσαι? Πολύ καλά. Όλα εντάξει τώρα? Ωραία. Ε? Ωραία. Η κυρία Μαρία μας εντάξει όλοι? Όλοι, φιλιά από όλους. Είναι πολύ σημαντικά όλα τούτα, Στέλλα, πραγματικά. Δηλαδή τα ζούμε και τα νιώθουμε. Και τώρα που φεύγει η χρονιά, έτσι θέλουμε να σε έχουμε όλους κοντά μας, πραγματικά. Λοιπόν, εγώ σας εύχομαι χρόνια πολλά. Να καλή καλά, χρονιά. Υγεία, ευτυχία σε όλους. Να είστε καλά. Και σε ανώτερα. Καλύτερα έργα. Υγεία, υγεία. Υγεία και να είστε πάντα καλά. Έγινε, ευχαριστώ. Καλή σας νύχτα, κουκλά μου. Καλή νύχτα. Είδατε αυτά που λέμε, έτσι, τη χαρά πήραμε. Μια γυναίκα που δεν είχε νιώσει κανέναν δικών της και να βλέπει μια γυναίκα άγνωση και να της λέει κούκλα με όλα κοντά μου και να της λέει μην κλαις μανούλα μου. Για φανταστείτε. Ήταν πραγματικά συγκλονιστικό. Τέτοιες στιγμές δεν τις ζει κανείς εύκολα και είναι φοβερό, δηλαδή τι βγάζει η ίδια η κοινωνία, πώς τα βλέπουμε, πώς λύνονται μερικά προβλήματα και πώς πρέπει να λύνονται για να ενώνονται πάλι άνθρωποι και να γεφυρώνονται και κάποια χάσματα. Βέβαια, δεν είχαμε την ίδια κατάληξη στην εκπομπή που ακολούθησε, στην εκπομπή της Μαρίας Παπανικολάου. Τι έγινε εκείνη την Κυριακή, ήταν πραγματικά συγκλονιστική αυτή η εκπομπή. Η κοσμική τραπεζικός, η πολύ ωραία γυναίκα, κυρία Μαρία Παπανικολάου, η οποία ζούσε ένα θρίλερ. Ένιωθε και έλεγε σε κάποιους πολύ στενούς τους ανθρώπους, η κυρία Μαρία Παπανικολάου, ότι κάποιοι ήθελαν να την τρελάνουν. Έβρισκε ξένα αντικείμενα μέσα στο σπίτι της, ξένα αντικείμενα στο αυτοκίνητό της. Η γυναίκα ξαφνικά άρχισε να έχει προβλήματα. Την έστελναν κάποιοι από το ένα ψυχιατρίο στο άλλο, γιατί λέει η Μαρία ήταν τρελή. Δεν ήταν όμως έτσι. Υπήρχαν πολλά προβλήματα και αποκαλύφθηκαν πολλά σε εκείνη την εκπομπή το βράδυ. Αλλά βέβαια ήταν τόσο δύσκολη και τόσο σκοτεινή αυτή η ιστορία που δεν καταφέραμε να ρίξουμε φως. Γιατί μιλάμε για πολύ σκοτάδι, πολύ μεγάλο σκοτάδι και κάποια στοιχεία που προέκυψαν που δεν έπρεπε να βγουν στο φως. Αυτή η υπόθεση με την κυρία Μαρία Παπανικολάου, αυτή την κοσμική, την πολύ ωραία γυναίκα και την καλή γυναίκα, βρίσκεται ήδη στα χέρια εισαγγελέα. Τα στοιχεία είναι όλα εκεί. Και εκείνο που ερευνούμε πλέον όλοι είναι μήπως έχει πέσει θύμα δολοφονικής ενέργειας, μήπως έχει αυτοκτονήσει ή μήπως συμβαίνει κάτι άλλο σοβαρό. Δεν θα ήθελα να πω τίποτα περισσότερο για την Μαρία την Παπανικολάου. Στην επόμενη εκπομπή ζήσαμε πάλι συγκινητικές στιγμές για ένα παλικάρι, για τον ήρωά μας, για τον Γιώργο τον Παλατσούκα, το 26χρονο αγόρι
που έφυγε μαζί με τη φίλη του και πήγε στη θαλάσσια περιοχή εκεί στα Καμένα Βούρλα για να δει τις τελευταίες μέρες του Σεπτέμβρη. Έτσι ρομαντικός ο Γιώργος, πήρε τη φιλενάδα του και πήγαν εκεί. Και εκεί που τα δύο παιδιά κουβέντιαζαν και περνούσαν όμορφα, ξαφνικά είδε μπροστά του μια φοβερή σκηνή. Έναν συνάνθρωπό του να πνίγεται και να καλεί σε βοήθεια. Ο Γιώργος λοιπόν που δεν δίστασε να πέσει στη θάλασσα και να σώσει τον συνάνθρωπό του αυτόν από βέβαιο πνιγμό. Τα ρεύματα όμως τον παρέσυραν. Και ζήσαμε όλοι ένα θρίλερ. Γιατί κάποιοι χωρικοί μετά από 2 χρόνια βγήκαν να πούνε ότι το παλικάρι αυτό σώθηκε. Τα ρεύματα τον οδήγησαν και τον έβγαλαν σε ένα χωριό. Το παιδί όμως δεν ήξερε πού βρισκόταν, πού υποστεί και ξαναχάθηκε. Μεγάλη κινητοποίηση. Από όλους. Αλλά μέχρι σήμερα δεν υπάρχει κανένα θετικό νέο για τον Γιώργο μας. Για τον Γιώργο τον Παλατσούκα, τον ήρωά μας που όλοι αγαπήσατε. Οι έρευνες συνεχίζονται και θα ήθελα να ξαναδούμε τη φωτογραφία του Γιωργάκη μας. Αν κάποιος πραγματικά έχει δει αυτό το παλικάρι που παραλίγο ανθυσιάστηκε τη ζωή του, δηλαδή έπεσε μέσα στη θάλασσα και έσωσε τον άνθρωπό του. Αν όντως είναι αλήθεια όλα τούτα που μας είπαν οι ψαράδες, ότι ο Γιώργος κατάφερε να βγει και η πληροφορία αυτή δόθηκε μετά από 2 χρόνια. Κατάφερε να βγει στο χωριό και σήμερα να ζει κάπου και να περιπλανιέται. Αν είναι αλήθεια όλα τούτα, ας βγουν από επίσημα χείλη και να δούμε πού ζει ο Γιώργος, πώς τι έχει, τη μνήμη του. Θυμάται, ξέρει τι γίνεται. Και να ψάξουμε όλοι να τον βρούμε. Γιατί η οικογένειά του πραγματικά λιώνει από την αγωνία. Στο σημείο αυτό όμως θα ήθελα να περάσουμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε κοντά πάλι.